Αυτή εδώ η τρύπα, το λίγο τετραγωνικό, αυτό το μαγαζί, το ελληνικό, δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσα λεφτά βγάζει κάθε βράδυ. Και τι προσφέρει στον κόσμο? Σουβλάκι. Τι άλλο? Γύρο, πίτα, πατάτες τηγανιτές, μελιτζανοσαλάτα, τυροκαυτερής, κορδαλιά και τζατζίκι. Τίποτα άλλο. Είναι το μοναδικό σουβλατζίδικο εδώ στη Ρώμη. Γιατί να έρθει εδώ ένας Έλληνας, ένας τουρίστας? Γιατί θα κάνουμε την πίτα όπως πρέπει να είναι. Από όλα, τζατζίκι, ντομάτα, πατάτες, κρεμμύδι και ο γύρος είναι φρέσκο, το κάνουμε εμείς και είναι πολύ ωραίο, έτσι όπως είναι στην Ελλάδα. Και άμα τα φάει ο γύρος και τα κλείσει τα μάτια, είσαι στην Ελλάδα, έτσι. Δεν έχει θέα θάλασσα, αλλά εντάξει. Εμείς στην Ελλάδα μία πίτα με γύρο το δίνουμε περίπου το 2 ευρώ, 2,20. Ναι. Εδώ πόσο το πουλάτε? Εμείς το κάνουμε 4,50 και φτηνό είναι. Παναγία μου, 4,50.